Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι, Γιώργος Αρίστογλου και στις πόλεις εδώ στο City International 106,1. Είναι μαζί μας ο κύριος Γιώργος Αδαλής, οικονομολόγος. Κύριε Αδαλή, συγγνώμη, αλλά ακροατές έχουν πλακώσει τα τηλέφωνα και γινόταν ένας πανικός. Είστε καλά? Καλημέρα. Καλημέρα. Πώς πάει? Καλημέρα σας και στους ακροατές σας. Ήμουν στον δρόμο, δεν άκουσα γιατί πάθαμε, τι είχε τον κύριο Καπερνάρο, επεισόδια, εγκεφαλικά, τίποτα. Είπε αρκετά, αλλά το θέμα είναι ότι τι θα γίνει τώρα από εδώ και πέρα. Ξέχασα να πω, Γιώργο Αδαλή, θα το σημειώσουμε λίγο έτσι, γιατί μέσα στη γρηγοράδα εδώ, γιατί πραγματικά σήμερα τα τηλέφωνα ήταν πάρα πολλά και δεν ξέρω τι γίνεται, έχω πολλές καταγγελίες. Τι έχουν ανακαλύψει αυτοί οι ανεκδίκητοι στη Βουλή? Δεν συμπληρώνονται ποτέ να είναι 300, και όταν δεν είναι 300, για να περάσουν ένα νομοσχέδιο φεύγουν κάποιοι, οπότε μένει το νούμερο 293, και οπότε πάντα το 50% της Βουλής όταν ψηφίζει για ένα νομοσχέδιο, οι 147 περνάνε τον νόμο. Κατάλαβες? Παλιά ιστορία είναι αυτή. Ναι, παλιά ιστορία, δεν την αλλάζει κανένας. Της μεταπολίτευσης. Αυτό βγήκε από το Βενιζέλο και μετά, έτσι. Ναι, της γενιάς του Πολυτεχνείου. Ναι. 1-1-4 και έτσι. Για να μην είναι 300 και θέλει 151. Αν αρχίσει το σύστημα, μην με μπλέκεις εμένα με τέτοια πράγματα και με ευαίσθητος από το άνθρωπο. Σε μένα, γιατί με κάλεσες σήμερα? Γιατί σε κάλεσα, θέλω να μιλήσουμε λίγο για το ελικόπτερο. Επειδή είσαι νησιώτης, θέλω να μιλήσουμε για τα νησιά, θέλω να μιλήσουμε για το hot spot, αλλά θέλω να μιλήσουμε για το ελικόπτερο. Κοίταξε, επειδή εγώ ήμουν αεροπορία στρατού, υπηρέτησα στα Γκουσταμπέλ, ξέρω τι είναι, και όταν πέφτει ένα τέτοιο ελικόπτερο όπως είχε πέσει και στα Ήμια και τα λοιπά, κάπου αρχίζω και τρελαίνομαι. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν. Και πάλι επέτρεψέ μου να πιστέψω ότι τώρα κοίταξε να κάνω και λίγο το να χτύπησε πάνω στην κορφή. Πριν πω στα σοβαρά, αρχίζω και ξυνίζομαι εγώ, ναι. Δώσε υπογλώσσα εκεί πέρα σε αυτούς που ακούνε, στους άσπρους εχθρούς σου. Ναι. Ας ετοιμάσουν και κάποιοι πολιτικοί λίγο έτσι τις συσκευές. Μισό λεπτό να κάνω πώς το λένε, προσκλητήριο. Κύριοι βουλευτές της Θεσσαλονίκης από όλα τα κόμματα, συγκεντρωθείτε, συντονιστείτε στους 106,1. Γιώργος Αδαλής, Γιώργος Αρίστογλου εδώ. Το είπα καλά? Άκου να σου πω. Ακούω. Όταν πήγες εσύ φαντάρος, να ξεκινήσω λίγο χαλαρά, γιατί θα το σκληρύνω πολύ σήμερα. Κοίταξε, είσαι πιο μικρός, μην πεις τίποτα για την ηλικία. Αυτό πάνω από είσαι μάγος. Δηλαδή όταν πήγες στο στρατό, όταν πήγες εσύ στο στρατό, ακόμα το πυροβολικό είχε τόξα. Γεια σου Αδαλή, μ' αρέσει. Ξέρω και βέβαια μέσα στα τόξα. Και το πυροβολικό είχε άλογα, έτσι. Το πολεμικό ναυτικό, τις φρεγάτες, τις υπερσύγχρονες, τότε που ήσουν εσύ στο στρατό. Δεν ήμουν στο ναυτικό, αεροπορία στρατού κάτω, στο Ξιγκυρά ήμασταν. Τις φρεγάτες όμως, ναι, τις οποίες εκπαίδευσε πολύ η αεροπορία στρατού, τους πιλότους σε πολλά πράγματα. Σωστά. Είχαν τα ελικόπτερα, τα Γκουσταμπέλ, ναι, τα οποία είναι ο τύπος ο οποίος επιχειρούσε στο Βιετνάμ. Σωστά. Λέω κάτι λάθος? Όχι, σωστά. Μα είναι αξιόπλα. Αυτά που επιχειρούσαν στο Βιετνάμ, τα Γκουσταμπέλ, τα αναβαθμίσανε σε τύπου τα αμερικάνικα, τα Huey. Τους δώσανε δηλαδή κάποια έξτρα μπόνους και έξτρα points παραπάνω. Σωστά. Και τα βάλανε, τα ανεβάσανε πάνω στις φρεγάτες. Θα κάνουν αντιποβρυχιακό πόλεμο και έλεγχο εκτεταμένης περιοχής. Σωστά. Έτσι. Λοιπόν, ένα το κρατούμενο. Από τότε που πήγες εσύ λοιπόν φαντάρος, ναι, και λίγο πριν, και τα δικά μας του Βιετνάμ τα είχαν φέρει, που είχαν αυτά τα ελικόπτερα τα αναβαθμισμένα, ναι, έχουν περάσει και καμιά 25 χρόνια, ξέρεις. Αν δεν κάνω λάθος. Ξέρω εγώ πότε ήμουν φαντάρος, λοιπόν, το 78. Έχω την εντύπωση ότι ένα πουλάκι μου σφύριξε χτες, ναι, ότι το συγκεκριμένο ελικόπτερο παρουσίασε εκτεταμένη ζημιά σε μία άσκηση, ναι, και αντί για να προσγειωθεί στη φρεγάτα η οποία το καλεί και προσγειώνεται πάντα, βλέπεις πως ωραία το λέω, προσγειώνεται, έτσι, ναι. προσγειώνεται, να ξέρουμε και τι λέμε, αντί για να προσγειωθεί στην Νικηφόρος Φωκάς, προσγειώθηκε σε άλλη φρεγάτα, αναγκαστικά. Ναι. Δηλαδή κάποιο πουλάκι μου σφύριξε ότι ήταν ένα από τα ελικόπτερα που χρειαζόταν άμεση αντικατάσταση. Ένα το κρατούμε. Ναι.
Λοιπόν, το σοβαρεύω λοιπόν τώρα και σε πάω καταρχάς στα πολύ βαθιά θέματα. Δηλαδή εσύ επιμένεις ότι αυτό έπεσε λόγω βλάβης? Όχι. Γιατί εμένα αλλού πάει το μυαλό μου τώρα. Όχι. Έτσι. Ναι. Απλά περιγράφω μια κατάσταση στην οποία τη ζουνε αυτή τη στιγμή οι άντρες και οι γυναίκες του ελληνικού στρατού, δηλαδή των τελευταίων ανθρώπων οι οποίοι φυλάνε την πατρίδα μας. Έτσι. Και αισθάνομαι συζητώντας μαζί τους, γιατί ξέρεις ότι γνωρίζω πάρα πολλούς από αυτούς, αισθάνομαι ότι δεν φοβούνται τον Τούρκο όσο φοβούνται την κακή συντήρηση του εξοπλισμού τους. Ναι, αλλά ξέρεις κάτι, και επειδή και εγώ μιλούσα μέχρι τις 2-3 η ώρα με αξιωματικούς, Γιώργο, θέλω να με ακούσει κιόλας λίγο, γιατί τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα. Κάτσε να στα πω εγώ, να δεις πόσο πιο δύσκολα γίνονται. Ναι. Γιατί έπεσε το ελικόπτερο και αν έπεσε τελικά. Λοιπόν, εγώ λέω ότι έχουμε δεύτερα από χθες και σήμερα πάλι. Χθες το βράδυ το διαβεβαίωσα, αξιωματική, υψηλόβαθμη κτλ. Το ελικόπτερο έχουμε δεύτερα ήμια. Λοιπόν, τώρα είναι πολύ χειρότερα τα πράγματα και θα σου εξηγήσω. Το ξέρω ότι είναι πολύ χειρότερα. Απλά πριν πάω στα χειρότερα και ξεχαστώ, θέλω να σου πω ότι είμαι πολύ στεναχωρημένος, Γιώργο. Το έμψυχο υλικό που έχουμε οι άνθρωποι, οι άντρες και οι γυναίκες, είναι τόσο πολύ καλά εκπαιδευμένοι και τόσο πρέπει να τους χαρακτηρίσεις ήρωες, γιατί δεν είναι ότι φοβούνται να πάνε να κάνουν τη δουλειά τους. Είναι ότι φοβούνται πρώτον γιατί έχουμε μπλέξει με ξεπουλημένους ανθρώπους, με δεύτερης κλάσης ανθρώπους, πρόσεξε στους λόγους πολιτικούς ανθρώπους, οι οποίοι πρώτα κοιτάνε την τσέπη τους και μετά, αν τους μείνει ελάχιστος χρόνος, κοιτάνε και λίγο το τι θα κάνουν και πώς θα βολέψουν την κατάσταση με την πατρίδα μας. Έτσι. Και δεύτερον, δεν φοβούνται τους Τούρκους, αλλά φοβούνται ότι αυτά τα οποία έχουν στα χέρια τους ως τιμόνι, είτε ως πιλωτήριο, είτε ως οχήματα, είτε ως αεροσκάφη, είτε ως ελικόπτερα, επίτηδες στην εποχή των μνημονίων, είναι τόσο κακά συντηρημένα, που πολλές φορές οι τεχνικοί αναγκάζουν να κανιβαλίσουν άλλα οχήματα και αεροσκάφη και ελικόπτερα για να φτιάξουν ένα άλλο. Σωστά. Ή δεν έχουν ανταλλακτικά. Ναι, έχεις δίκιο. Αυτά τα ξέρω από μέσα. Λοιπόν, και πάμε τώρα στη συγκεκριμένη ιστορία. Κατά την κρίση μου και μετά από 24 χρόνια που ασχολούμαι με το διπλωματικό ρεπορτάζ και το στρατιωτικό ρεπορτάζ στην ευρύτερη περιοχή της Ευρασίας, όχι μόνο το Αιγαίο, το ελικόπτερο δεν έπεσε ούτε από υπαιτιότητα του πιλότου, έτσι, ούτε από μηχανική βλάβη. Έτσι ακριβώς. Και το λέω αυτό με πλήρη γνώση των συνθηκών. Αφού λοιπόν έβρισα τα ελικόπτερα, τώρα πάω να σου πω κάποια πραγματικά γεγονότα σε σένα και τους ακροατές σου, πας και ξυπνήσει ο κόσμος. Μία ανωτελεία, Γιώργο, αυτό το ελικόπτερο δεν πέφτει εύκολα, θα το κατεβάσει ό,τι και να γίνει. Πρέπει να του φύγει η ουρά για να σκοτωθούν, ρε παιδί μου. Ναι, είπαμε για ελικόπτερο του Βιετνάμ κτλ. Αλλά αυτός ο τύπος δεν είναι το ελικόπτερο το οποίο σηκώνεται και άμα βρει 7 από φόρ προσγειώνεται. Είναι ελικόπτερο παντός καιρού. Έτσι, αυτό λέω, δεν πέφτει το ελικόπτερο. Είναι, έτσι. Ναι. Άρα, ένα ελικόπτερο παντός καιρού, για να κάνει σωστά τη δουλειά του, πρέπει να εκμεταλλευτεί την αδυναμία του αντιπάλου. Δηλαδή, όταν ο αντίπαλος δεν έχει στην περιοχή τέτοια υλικά, αυτός θα κοιτάξει πότε θα έχει 8, 9 και 10 και 12 από φόρ για να βγει. Έτσι. Άρα και οι άνθρωποι που το οδηγούν μέσα η τριάδα, η τριάδα είναι εκπαιδευμένοι πάνω σε αυτό. Και θα σου πω λοιπόν η πρώτη σκέψη που κάνω, γιατί πιστεύω ακράδαντα ότι το ελικόπτερο δεν έπεσε ούτε από ανθρώπινο λάθος, επαναλαμβάνω, ούτε από μηχανική βλάβη. Συζητώντας με χειριστές ελικοπτέρων χρόνια τώρα, είμαι σε θέση να γνωρίζω ότι στα ελικόπτερα αυτά υπάρχει ένα κουμπί, το λεγόμενο panic button, κουμπί πανικού δηλαδή. Σωστά. Το οποίο οι εκπαιδευτές είναι άριστα εκπαιδευμένοι και σχεδόν με κινήσεις ενστικτοδός, όταν παρουσιαστεί το παραμικρό πρόβλημα, δηλαδή τράβηγμα του κινητήρα, να χαλάσει το στροφείο ενός ελικοπτέρου. Σου μιλάω για βλάβες οι οποίες γίνονται σε μια περίοδο κιόλας που δεν έχουμε, που δεν έχουμε ανταλλακτικά, και εγώ θα ήμουν πολύ εύκολα έτοιμος να αποδεχτώ ότι το συγκεκριμένο ελικόπτερο έπεσε από μηχανική βλάβη. Τα είπα πιο πριν, έτσι. Ναι, βεβαίως. Γιατί όμως δεν πιστεύω ότι το συγκεκριμένο ελικόπτερο έπεσε? Διότι κανένας, ούτε ο πιλότος, ο οποίος ήταν ένας εμπειρότατος άνθρωπος με 1300 ώρες πτήσης,
που είναι ακριβώς δίπλα του το μπουτόν αυτό, ούτε και ο συγκυβερνήτης, που ήταν και αυτός εμπειρότατος, δεν πάτησε το panic button. Και το cockpit βρέθηκε αλλού, στη θάλασσα. Αυτά περίμενα, θα πάμε αλλού. Εδώ είναι πιο σοβαρά πράγματα. Ναι. Είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή να υπάρξει, πώς να το πούμε, να υπάρξει δηλαδή πρόσκρουση, θα σου πω εγώ, έτσι. Ναι. Κάπου να βρήκε το ωριαίο τμήμα του ελικοπτέρου και να μην μπορέσει ένας από τους δύο να πατήσει το κουμπί πανικού, το οποίο αυτομάτως δίνει και στίγμα στο θάλαμο επιχειρήσεων του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας που βρίσκεται δηλαδή για ένα δευτερόλεπτο το προπατάει, έχει δοθεί και το στίγμα. Από ό,τι μας λέγανε οι πιλότοι σε εμάς, μόνο με έκρηξη δεν γίνεται αυτό. Άσε με να το. Ναι. Ούτε όχι. Και έκρηξη να συμβεί μέσα, εάν ο πιλότος καταφέρει και πατήσει το κουμπί αυτό, το συγκεκριμένο, ή ο συγκυβερνήτης, γιατί ο ναυτίλος είναι μακριά από αυτό το κουμπί. Είναι πίσω, ναι. Έτσι. Λοιπόν, εάν το πατήσουν, καταρχάς έχει δοθεί στίγμα. Το ότι δεν γνώριζαν πού βρέθηκε, Γιώργο, το ελικόπτερο, σημαίνει ότι το κουμπί αυτό δεν πατήθηκε. Άρα, αφού δεν πατήθηκε το κουμπί αυτό, μιλάμε για κάτι το οποίο πρέπει να έγινε σε κλάσματα των κλασμάτων. Άκου όμως τώρα κάτι. Να μ' αφήσεις να τελειώσω, θα τα πω. Έχω χρόνο σήμερα. Πώς δεν έχεις? Λοιπόν, έχω. Πώς δεν έχεις? Με 11 παρα 5 να έχεις, με τις 11.30. Άκου λίγο. Υπάρχει. Όχι, δεν τελειώνει. 11.30 τελειώνει. Εδώ τώρα υπάρχει το εξής. 2 και 45. Όχι, αρχίσουν τα τηλέφωνα ήδη. Ναι, δεν πειράζει, σας χτυπάνε. 2 και 45 τα ξημερώματα της Πέμπτης, έτσι, η αποστολή με εντοπισμό έφυγε. 2 και 58 χάνεται. Η νότα βγαίνει στις 4 και 5. Δηλαδή και πηγαίνουν και το βρίσκουν στις 7 και 1. Τόσες ώρες οι Τούρκοι δεν τους άφηναν να κουνηθούνε. Έκανες ένα λάθος, δεν πήγαν και το βρήκαν. Τι, το βρήκε η γυναίκα, μια γυναίκα εκεί που έχει τα πρόβατα. Άστα να τα πούμε τη σειρά. Άντε πες τα. Μην τον μπερδέψουμε τον κόσμο και βγάλει λάθος. Άντε πες το, γιατί έχουμε διαφορές ώρας, έτσι. Ναι, εδώ υπάρχουν δύο πράγματα. Ναι. Χάθηκε ένα ελικόπτερο. Το ελικόπτερο όταν χαθεί από κράτημα κινητήρα οποιαδήποτε. Άρα εδώ αυτή τη στιγμή με τη λογική πρέπει να αποκλείσουμε την περίπτωση ότι έγινε κάποια δυσλειτουργία στον αέρα. Κάποια μηχανική βλάβη. Ναι. Γιατί αν γινόταν αυτό έπρεπε να εκπέμψει Mayday και να πατήσει το κουμπί του πανικού και να δώσει στίγμα ο πιλότος ή ο συγκυβερνήτης. Δεν μπορεί να πάθαν έμφραγμα ταυτόχρονα και οι δύο. Κάποιος από τους άριστα εκπαιδευμένους αυτούς ήρωες θα έπρεπε να το έχει πατήσει. Για να μην το πατήσει, πάει να πει ότι δεν υπήρξε μηχανική βλάβη. Το καταλάβανε όλοι αυτό? Το καταλάβαμε. Άρα λοιπόν μην ακούσουν κανένα να μιλάει για μπουρδες για μηχανική βλάβη. Ωραία. Δεν έγινε αυτό. Δεύτερον, πάμε παρακάτω. Εάν υποθέσουμε ότι χτύπησε στον ορεινό όγκο, εδώ θα πρέπει, αυτοί που είπαν ότι χτύπησε πάνω στον ορεινό όγκο, έκαναν εχθές περίπου στους 2.500 ανθρώπους στην Ελλάδα, οι οποίοι είναι κυβερνήτες ελικοπτέρων, να γελάσουν με δυνατά γέλια. Ναι. Και θα σου πω γιατί. Ο κόσμος δεν τα ξέρει βέβαια αυτά. Όταν ένας πιλότος εκτελεί μια ακραία πτήση, όπως αυτή της χαμηλής πτήσης κάτω από τα συστήματα των ραντάρ, όπως αυτή που έκανε ο πιλότος ο χθεσινός, έτσι, ο αείμνηστος πλέον, τότε το πρώτο πράγμα που παίρνει είναι ένας χάρτης της περιοχής με τον υψηλότερο ορεινό όγκο. Σωστά. Ναι. Κατάλαβες τι σου λέω? Ναι, βεβαίως. Δηλαδή, και με δεδομένο ότι στην περιοχή ο ψηλότερος ορεινός όγκος ήταν από το νησάκι αυτό, το συγκεκριμένο, και ήταν περίπου στα 35 μέτρα, θα έπρεπε ο πιλότος να προγραμματίσει την πτήση του άνω από τα 35 μέτρα. Εκτός αν υποθέσουμε ότι ο πιλότος αυτός βγήκε χτες από τη σχολή, δεν ξέρει αυτά που ξέρω εγώ αερασιτεχνικά, που συζητάω με άλλους πιλότους, ή αν υποθέσουμε ότι αντί για να πετάει, όπως λένε αυτά που του μαθαίνουν στη σχολή, πάνω από τα 35 μέτρα, πετούσε κάτω από τα 35 μέτρα. Και βέβαια δεν τον είδε κανένας. Από τις φρεγάτες και τα παραπλέοντα πλοία. Να του πει τώρα εκτελείς επικίνδυνη πτήση. Ωραία. Και στην περιοχή αυτή θα πρέπει οι ακροατές σου να πάρουν ένα χάρτη και να δούνε
πόσο τεράστια θαλάσσια περιοχή είναι και πού βρίσκεται το συγκεκριμένο νησάκι. Είναι στη μέση του πουθενά. Ναι, στη Λέρο κοντά. Πού είναι κοντά. Πού το είσαι κοντά. Καθόλου κοντά δεν είναι. Δηλαδή αυτός δυτικά της Λέρου δεν είναι. Δυτικά της Λέρου δεν είναι. Είχε ετοιμάσει την πτήση του εδώ. Και να σου πω γιατί τι είδους πτήση ήταν. Είχε ετοιμάσει την πτήση του και δεν είχε λάβει υπόψη ότι ο μικρότερος ορεινός όγκος είναι αυτός. Και αυτός πετούσε κάτω από τον ορεινό όγκο και πήγε τράκαρε πάνω. Πώς, αφού είναι άσκηση και γίνεται ενημέρωση πριν. Λοιπόν, και βγάζει και σχέδιο πτήσης. Βεβαίως, ναι. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται πουθενά. Γελάνε οι πέτρες με αυτά τα οποία λένε. Γελάνε οι πέτρες. Τρίτον και σημαντικότερο. Γινόταν ή δεν γινόταν εκείνη τη στιγμή άσκηση προσομοίωσης στόχου πάνω σε νησιά και νησίδες από το ελληνικό πολεμικό ναυτικό? Γινόταν, φίλε μου. Ναι. Το ξέρεις αυτό? Όχι. Δεν το ξέρεις. Αυτό λοιπόν πήρα να σου αποκαλύψω, ότι την ημέρα εκείνη γινόταν το πολεμικό ναυτικό άσκηση προσομοίωσης στόχων πάνω σε νησίδες. Το δε ελικόπτερο είχε το ρόλο στην άσκηση ότι θα πλησίασε τη συγκεκριμένη νησίδα, θα έβρισκε κάποιον ο οποίος έπαιζε το ρόλο του ανθρώπου, θα ενεργοποιούσε τα θερμικά ραντάρ και με τα θερμικά ραντάρ θα εκτελούσε το πλάνο της ασκήσεως που θα έλεγε προσβολή στόχου πάνω σε ελληνική νησίδα. Ωραίο. Ναι. Τι ωραία. Όχι, ακούω. Τι ωραία. Ωραία, λέω επειδή ακούω. Αυτό το πράγμα είναι μια άσκηση η οποία απαιτεί συντονισμό και απαιτεί όχι μόνο από τη στρατιωτική ηγεσία, επειδή γίνεται σε μια περιοχή των Ιμίων, πολύ κοντά είναι τα Ιμία, και επειδή γίνεται σε μια περιοχή αμφισβητούμενη που όλα αυτά τα νησιά τα αμφισβητεί η Τουρκία, θα έπρεπε η πολιτική ηγεσία να ήταν εδώ. Ο φίλος μου ο χοντρός ο Πάνος ήταν στις Βρυξέλλες, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, και ήρθε χθες και μας είπε ένα σώρο πράγματα. Κάνεις βρε άνθρωπε το πολεμικό ναυτικό μια άσκηση η οποία προκαλεί το μένος των Τούρκων και εσύ πας στις Βρυξέλλες για να υπογράψεις? Κάνε την άσκηση άλλη μέρα, μα το πάμε έτσι. Τι θες να μου πεις τώρα, ότι χτυπήσαμε εμείς το ίδιο το ελικόπτερο? Απ' τη μια έχουμε έναν υπουργό εθνικής άμυνας ο οποίος τονίζει το αίσθημα του αλλήλου και πετάει στεφάνια, και απ' την άλλη φροντίζει ο ίδιος υπουργός αυτή η συγκεκριμένη άσκηση να γίνει όταν ήταν στις Βρυξέλλες. Μπράβο, για να μην έχει ευθύνη. Αλλά τώρα τι μου λες τώρα, ποιος χτύπησε το ελικόπτερο, οι Τούρκοι ή εμείς? Θα σου πω, όχι εμείς. Όχι εμείς. Καταλήγοντας με αυτά τα πράγματα, καθώς και άλλα που θα σου πω μετά, έχω και άλλα να σου πω δηλαδή. Ναι. Θέλω να σου πω το εξής, ότι το ελικόπτερο δεν έπεσε από μηχανική βλάβη. Μισό λεπτό λίγο και το πιάσουμε λίγο από την αρχή. Πώς θα ήταν να χτυπούσε πάνω στην κορφή και το κόμπιτ να είναι στη θάλασσα και να μην βρεθεί? Αυτά, κοίταξε να δεις. Εγώ θα τα συζητήσουμε και αυτά άμα θες. Για μένα, θα σου πω γιατί δεν έπεσε. Θα σου πω γιατί δεν έπεσε. Ναι. Γιατί αν είχαμε να κάνουμε μια περιοχή, ας πούμε, ξέρω εγώ, την Άνδρο, ρε παιδί μου, πιο μέσα. Ναι. Ή ποια να σου πω τώρα, τη Λευκάδα θα σου πω εγώ, έτσι. Που δεν αμφισβητείται τίποτα εκεί πέρα. Εάν έπεφτε, τότε καταδρομής από την κοντινότερη βάση, ή θα ήταν οι πρώτοι οι οποίοι θα πήγαιναν να στοιχειοθετήσουν γύρω-γύρω σε μια ζώνη, μην τυχόν και πάει κανένας και κλέψει απόρριτα πράγματα μέσα από το ελικόπτερο. Χάρτες, μάρτες και τέτοια. Δεν πήγε κανένας όμως. Τα νησιά γύρω-γύρω είναι γεμάτα από, πώς το λένε, από οικάδες και από λοκατζίδες. Έχει βατράχια πολλά, ναι. Γιατί δεν πήγε κανένας? Κοίταξε, στις έρευνες λέει μετέχουν η πρώτη μοίρα ειδικής δύναμης πολεμικής αεροπορίας. Εδώ πήρανε τηλέφωνο 45 λεπτά μετά που καταλάβανε ότι χάσανε το ελικόπτερο. Ναι. Η γυναίκα, τη γριούλα την 70χρονη που είναι ο κάτοικος του νησιού. Ναι, και πήγαινε να δεις αν έχει ένα πεσμένο ελικόπτερο στο νησί. Έτσι, και πάω λέει στη Χαράδρα τώρα. Πήραν τηλέφωνο, αν έχεις το Θεό σου τη γριούλα, και της είπαν τράβα στη Χαράδρα να δεις αν έπεσε ένα ελικόπτερο. Ναι, έχεις δίκιο. Δεν τους βρήκε το πολεμικό ναυτικό, Γιώργο μου, ούτε τους βρήκε κάποιος στρατιωτικός που έκανε έρευνες, ούτε με κάποιο δορυφόρο, ούτε με τίποτα. Η γριά γυναίκα πήγε και το βρήκε. Έτσι, το έλεγα κι εγώ αυτό. Έχεις γιατί δίκιο. στα λέω όλα αυτά, θα σου πω γιατί στα λέω. Γιατί καλώς όλα αυτά τα οποία... δεν είναι και πολύ γριά, την έβγαλες γριά κι εσύ. Με έβγαλες σε μένα αρχαίο. Ναι.
Γριά γυναίκα είναι, τι είναι. Όχι, μεγάλη, ηλικιωμένη κάπου. Είναι Πόσο τώρα είναι. 70 χρονών γυναίκα στις Χαράδρες εκεί που λέει. Να δεις άμα έπεσε το ελικόπτερο. Ναι. Είναι αντίδραση σοβαρή πολεμικής μηχανής αυτό το πράγμα. Το είδα το πρωί στο Μέγκα που μιλούσε στο τηλέφωνο και έλεγε ότι τώρα πάω για τη Χαράδρα να δω. Ναι, συγγνώμη, δηλαδή εκεί δεν υπήρχε άλλος στρατιωτικός μηχανισμός να πάει να αντιδράσει. Κοίταξε. Δεν έπρεπε να σηκωθούν μαχητικά αεροσκάφη να φυλάνε την περιοχή γύρω-γύρω πάει και το κλέψουν το τέτοιο. Μπράβο, γι' αυτό σου λέω οι ώρες είναι περίεργες, γιατί εκεί πέρα από τη φρεγάτα Σπέτσες υπήρχε η Έλλη, η φρεγάτα Αδρίας, η Νικηφόρος Φωκάς και η πυραυλάκα του Γρηγορόπουλος. Με αεροσκάφη, με ίδιο τύπου ελικόπτερα πάνε. Βέβαια, γεμάτο. Δηλαδή, αν πεις έχουμε 4 φρεγάτες, θα έπρεπε να σηκωθούν γύρω στα 10 ελικόπτερα πάνω. Εδώ λοιπόν έρχομαι και σου λέω να στα αναλύσω τώρα τα πράγματα έτσι όπως δεν τα ξέρει ο κόσμος, γιατί γίνονται όλα αυτά τα ρεζιλίκια. Κατ' εμέ ήταν ό,τι καλύτερο υπήρχε, ούτως ώστε να μπορέσει η Γερμανία μαζί με την Τουρκία να κατεβάσει το ΝΑΤΟ στο Αιγαίο και να πιεστεί η ελληνική κυβέρνηση να υπογράψει την άμεση παράδοση ένθεν του 25ου Μεσημβρινού του Αιγαίου. Δηλαδή σκοτώσαμε, δολοφονήσαμε παλικάρια 3, τον οποίον τον ένα δεν το βρήκανε και τους έχουν στο νεκροτομείο ακόμα, ξέρεις, έτσι. Λοιπόν, άκου να σου πω τώρα για να καταλήξουμε. Ναι. Εδώ υπάρχουν 2 πράγματα και αρχίζω τώρα σιγά σιγά να σου ρίχνω τις βόμβες και όποιος θέλει θα σε αμφισβητήσει και όποιος θέλει να βγει και να πει ό,τι θέλει. Το ελικόπτερο είτε προσβλήθηκε από πύραυλο επιφανείας αέρος, γιατί λέω επιφανείας, γιατί μπορεί να φύγει είτε από εχθρικό πλοίο είτε από εχθρικά εδάφη. Ναι. Είτε προσβλήθηκε από πύραυλο επιφανείας αέρος, οι χειριστές δεν κατάλαβαν τίποτα και δεν είχαν χρόνο ούτε, όχι να αντιδράσουν, ούτε κύχ να πούνε, γι' αυτό και δεν πατήθηκε το κουμπί πανικού. Προσέξτε, σου λέω. Γι' αυτό διαλύθηκε και το ελικόπτερο. Γι' αυτό βρέθηκαν απανθρακωμένα πτώματα. Έτσι. Το ένα το οποίο βρήκε και έχουμε τη μαρτυρία της γιαγιάς της ηλικιωμένης. Ναι. Και γι' αυτό η άτρακτος και το ωραίο τμήμα βρέθηκαν σε τόσο μεγάλη απόσταση. Όπως και τα πτώματα, έτσι. Ναι, έχουμε αυτή τη διασπορά. Το κόψαν στη μέση, κατευθείαν. Έχουμε αυτή τη διασπορά. Ναι. Η μία περίπτωση για μένα είναι αυτή. Η δεύτερη περίπτωση, που αν το θέλεις για μένα είναι και η πλέον πιθανή, είναι ότι το ελικόπτερο έπεσε θύμα του συστήματος Coral που διαθέτουν οι Τούρκοι στα παράλια, που είναι ένα τεράστιο σύστημα ηλεκτρονικού πολέμου και παρεμβολών ηλεκτρονικών τόσο σε ηλεκτρονικά συστήματα όσο και σε ηλεκτρικά συστήματα, επαναλαμβάνω, ηλεκτρικά συστήματα όπως το power button, το panic button, panic button του ελικοπτέρου, που διαθέτουν οι Τούρκοι εδώ και χρόνια, 2 χρόνια, στα απέναντι ακριβώς παράλια. Άρα δηλαδή παρεμβάλλανε για να μην καταλάβουν ότι έρχεται ο πύραυλος, έτσι. Πρόσεξε, όχι. Τι? Όταν κάνει με αυτό το σύστημα το Coral που διαθέτουν οι Τούρκοι και μέσω ηλεκτρονικού πολέμου μπορείς να τυφλώσεις όλα τα όργανα, είτε ηλεκτρονικά είτε ηλεκτρικά, οτιδήποτε κινείται, πετάει ή πλέει σε μια τεράστια περιοχή. Και εν πολλής να το καθοδηγήσεις εκεί που θες εσύ. Ναι. Δηλαδή για μένα, να ξέρεις, πιστεύω ότι το πιθανότερο σενάριο, αν θέλεις να σου μιλήσω ειλικρινά δηλαδή, δεν είναι ότι το ελικόπτερο βλήθηκε από κάποιο πύραυλο, είναι ότι οι Τούρκοι το τύφλωσαν και κατόπιν το οδήγησαν στο θάνατο. Οι δε πιλότοι δεν είχαν όχι όργανα να προσανατολιστούν βραδιάτικα, όχι να ξέρουν που πάνε, αλλά μπορούσαν με το σύστημα αυτό ηλεκτρονικού πολέμου να τους δώσουν και τόσο λάθος συντεταγμένες ή να τους πάνε εκεί που ακριβώς θέλαν αυτοί, στο θάνατο δηλαδή. Μιλάμε για ένα τόσο εξελιγμένο σύστημα που οι στρατιωτικοί γνωρίζουν ακριβώς τι λέω και δεν λέω παραμύθια. Μιλάω για το σύστημα Coral. Κατάλαβες? Ναι, κατάλαβα. Λοιπόν, άλλη περίπτωση δεν υπάρχει.
Εκτός εάν δεχτούμε ότι αυτοί οι δύο οι άνθρωποι και ο τρίτος που ο ναυτίλος μέσα, 3 άνθρωποι δηλαδή, μέχρι χτες οδηγούσαν ελικόπτερα σε flight simulator. Ότι δεν είχαν καμία εμπειρία, όχι 1.300 ώρες, ούτε μισή ώρα εμπειρία. Ότι δεν είχαν μιλήσει με κανέναν και ότι δεν μιλάμε για πιλότους που οδηγούσαν στρατιωτικά ελικόπτερα, αλλά μιλάμε για πιλότους οι οποίοι, ξέρω εγώ, οδηγάνε, ξέρω εγώ, τι να πω. Αν δεχτούμε αυτό, εντάξει, μπορούμε να εξηγήσουμε όλα τα άλλα. Μα και ελικόπτερος πιλότος χειριστής που πετάει με ελικόπτερο που ραντίζει, πάλι θα το σήκωνε ψηλά το ελικόπτερο, ρε παιδί μου. Εγώ θέλω να σου πω, ναι, ότι το σύστημα, αυτό είναι που θέλω να μείνει στον κόσμο, το σύστημα που έχουν αναπτύξει οι Τούρκοι απέναντι του ηλεκτρονικού πολέμου και ηλεκτρονικής διείσδυσης σε όλα τα ηλεκτρονικά αλλά και ηλεκτρικά, επαναλαμβάνω, έτσι, όργανα των ελικοπτέρων, των αεροπλάνων και των σκαφών της ακτοφυλακής και του πολεμικού ναυτικού, το έχουν ζήσει οι Έλληνες πάρα πολλές φορές στρατιωτικοί εκεί πέρα. Και δεν το ξέρανε αυτό? Όχι, το ξέρανε. Μα εδώ, σε αυτό σου μιλάω. Εδώ γινόταν μια άσκηση προσβολής στόχου πάνω σε ελληνικές νησίδες. Οι Τούρκοι απέναντι, εφόσον έχουν αυτό το σύστημα και το έχουν χρυσοπληρώσει, τι νομίζεις ότι θα κάνανε εκείνο το βράδυ? Δεν θα τους υποκλέβαν τις ομιλίες? Θα τους υποκλέβαν. Δεν θα επιχειρούσαν και αυτοί όταν κάνεις μια άσκηση, οι άλλοι απέναντι κάνουν μια αντιάσκηση. Δηλαδή εσύ κάνεις προσβολή κάποιον που ανέβηκαν στις νησίδες και οι άλλοι σου κάνουν ηλεκτρονικό πόλεμο με το σύστημά του. Που ηλεκτρονικός πόλεμος σημαίνει σε real time σου μπλοκάρω τα όργανα, σου τυφλώνω. Γιατί λέμε παραμύθια στον κόσμο? Και τους βλέπανε πάρα πολύ καλά με τα ραντάρ, έτσι. Τους βλέπανε, τους ακούγανε, παρεμβαίναν στα όργανά τους. Αυτά τα πράγματα γίνονται συνέχεια. Γιατί λέμε παραμύθια στον κόσμο? Δεν το καταλαβαίνω. Και προσπαθούμε να πούμε ότι το ελικόπτερο έπεσε γιατί ίσως δεν ήταν και πολύ καλή πιλότη ή γιατί, ξέρω εγώ, στη Γνέα έβγαλε 24 μποφόρ. Ό,τι να είναι θα πούνε τώρα. Το ξέρω θα πούνε ότι να είναι. Αλλά εγώ άλλο θέλω, δεν θέλω να πάω και κάπου αλλού την κουβέντα. Τώρα. Για πες. Έγινε λοιπόν το μοιραίο, το δυστύχημα. Και έγινε όλο αυτό που έγινε. Και ξαφνικά η Ελλάδα, εφόσον υπάρχει ένα ατύχημα, εκδίδει μια νότα, δηλαδή μια οδηγία, διεθνή οδηγία, το σύστημα που τη λαμβάνουν όσοι είναι στην περιοχή, πέριξη της περιοχής, και λέει ότι σε αυτή την περιοχή εγώ προσέχετε την ασφάλεια των πλοίων και των αεροσκαφών και των ελικοπτέρων, διότι εκτελώ ασκήσεις έρευνας και διάσωσης. SAR. Δηλαδή. Search and Rescue θα πει. Δηλαδή έρευνας και διάσωσης. Να προσέχουν τα παραπλέοντα όλα, τα πλοία, ακόμα και οι βάρκες και οι τράτες δηλαδή που λέμε, ότι προσέχετε γιατί εκεί πλέον κινείται στρατιωτικός μηχανισμός. Αμέσως μετά την νότα με αυτές, και την είχαν έτοιμη δηλαδή, εκδίδουν οι Τούρκοι νέα νότα, σύμφωνα με την οποία απαγορεύουν στην Ελλάδα να διεξάγει SAR, δηλαδή έρευνα και διάσωση, σε αυτή την περιοχή που είναι περίπου 3.000 χρόνια ελληνική, ίσως και παραπάνω, διότι λέει, είναι τουρκική περιοχή και πρέπει να αναφέρονται στα τουρκικά ραντάρ. Τη διάβασε την νότα? Ναι, λέει. Η Κίνα. Άκουσε τι διαβάζω. Η Κίναρος ανήκει σε μια συστάδα κατοίκητων νησιών, η οποία η Τουρκία θεωρεί ότι δεν εμπίπτουν στην ελληνική κυριαρχία και κάθε φορά που τίθεται θέμα έρευνας και διάσωσης αυτά, εκδίδει σχετική νότα η Τουρκία. Η Κίναρος, καθώς και η Λέβιθα, είναι δυο νησιά που είναι στην γκρίζα ζώνη, στην θεωρία των γκρίζων ζωνών δηλαδή, για τα οποία όταν μιλάγαμε εμείς στους Aegean Times, κάποιοι μας κατηγορούσαν ότι είμαστε εθνικιστές κτλ. Έρχομαι εγώ λοιπόν τώρα και σου λέω ότι θέλω να διαβάσεις και εσύ και οι ακροατές σου τι ακριβώς λέει η τουρκική νότα μου. Αυτό ότι περιγράφουν ότι είναι παράνομη επιχείρηση έρευνας και διάσωσης που διεξάγουν οι ελληνικές αρχές στην περιοχή. Εν πάση περιπτώσει, αυτό κάποιος δεν γράφει αυτό ακριβώς. Αυτό είναι μια περιγραφή που κάνει κάποιος που δημοσίευσε το άρθρο. Το έχεις μπροστά σου να διαβάσεις? Εγώ λοιπόν το έχω και το διαβάζω. Διάβασε. Λοιπόν, περίμενα να σου πω δύο. Αυτό που γράφει η νότα, μπορεί ένας ο οποίος δεν έχει εντρυφήσει σε αυτές τις ιστορίες, να τη διαβάσει και να πει εντάξει, δεν λέει τίποτα. Στο φινάλε λέει πάγιες
επιδιώξεις των Τούρκων που θέλουν να βάλουν πόδι στο Μισό Αιγαίο. Ναι. Αυτό λέει. Δεν λέει αυτό όποιος τη διαβάσει. Διαβάσει προσεκτικά. Η τουρκική νότα λέει επί της ουσίας ότι προσέχτε, εμείς επειδή παγίως θεωρούμε ότι αυτή η περιοχή είναι τουρκική και ότι όπως ξέρετε και όπως είδατε και με τους Ρώσους, αυτά δεν τα λέει, τα εννοεί όμως. Όπως είδατε και με τους Ρώσους, όποιος μπαίνει σε τουρκικό έδαφος καταρρίπτεται, εμείς σας καταρρύψαμε το ελικόπτερο και μην τολμήσει να πάει κανένας εκεί πέρα με δεύτερο ελικόπτερο ή άλλες μονάδες να το βρει, διότι θα καταρρύψουμε και αυτό. Ναι. Η τουρκική νότα απαντά στο ερώτημα ποιος έριξε το ελικόπτερο. Απαντά στο ερώτημα γιατί δεν στείλαν άλλο ελικόπτερο. Ή άλλο ελικόπτερο και πήραν τη γριά τη γυναίκα να πάει να το βρει. Ξέρεις κάτι, μετά λένε ότι μετά τις βρέθηκαν τα πρώτα στην Τρίμια, αυτοί λένε, διαβάζω τις ανακοινώσεις ότι οργανικά ελικόπτερα πλοίων πήγαν εκεί, ένα C-130 και ελικόπτερα τα Aegean Hawk και Augusta Bell του πολεμικού ναυτικού, καθώς επίσης και ένα Super Puma και Sikorsky της πολεμικής αεροπορίας, τα οποία μέσα θερμικής κάμερας εντόπισαν το πρώτο θερμικό ίχνος στις 4:40 σε βραχώδη σημείο της Κινάρου. Εγώ ξέρω τι ξέρω. Ναι. Εγώ ξέρω. Αυτό λένε αυτοί. Ότι η γυναίκα βρήκε απανθρακωμένο το πτώμα του πρώτου πιλότου. Αυτό ξέρω. Σωστά. Έτσι, και έτσι είναι. Ξέρεις κάτι άλλο? Όχι, έτσι είναι. Έτσι είναι. Κάτι. Αν πετούξε ένα αεροπλάνο και αν πέταξε από εδώ και πέταξε από εκεί, εδώ υπάρχει μια αλληλουχία γεγονότων η οποία πρώτον δεν είναι φυσιολογική. Και ξεκινάει από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εθνικής Αφασίας. Δεν έχουμε Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, να το ξέρεις. Ωραία το είπες. Είναι Υπουργείο Εθνικής Αφασίας. Χθες το βράδυ είπα, πριν με τον Καπερνάρο που μιλούσαμε, είπα ότι ακούγοντας τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, άσχετα ποιος είναι καμένος κτλ., ένιωσα φόβο και ντροπή. Βέβαια είναι ντροπή. Διότι είναι φόβο. δυνατόν αυτή τη στιγμή. Και φόβο. Ξαναλέω πάλι. Ναι. Και ξαναρωτάω, είναι δυνατόν να διεξάγεις στο πολεμικό ναυτικό, δηλαδή άσκηση που προσομείωνε την κατάσταση των ημείων, αν δεν το κατάλαβε. Πέρα από αυτό, Γιώργο, μπήκε στη Βουλή και ηρωνευότανε, δηλαδή μας τρελάνει τώρα. Να σου πω, περίμενα να ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Ναι. Γιατί στα είπα τμηματικά. Ναι. Τώρα να τα δέσω. Είναι δυνατόν να διεξάγεις άσκηση προσομείωσης της εθνικής περιπέτειας των ημείων, που εγώ σου λέω καλά τη διεξάγεις, και εσύ να μην είσαι μες στο θάλαμο των επιχειρήσεων? Θα μου πεις κάποιος από αυτούς τους τυφλούς πλέον, τους παντυφλούς κομματάρχες, κομματόσκυλα που αυτά έχουν καταστρέψει τη χώρα, θα πει καλά, τι να κάνει ο άνθρωπος, να μην πάει στο συγκεκριμένο ραντεβού στις Βρυξέλλες, να πάει και να ακυρώσει την άσκηση την άλλη μέρα. Ναι, σωστά. Να ακυρώσει και σοβαρή άσκηση να την κάνει την ερχόμενη εβδομάδα. Η Μέρκελ ήταν στην Τουρκία όμως. Πώς θα γίνει, έπρεπε να γίνουν τα πράγματα να τελειώνουν. Ήταν στην Τουρκία την προηγούμενη μέρα και την επόμενη έπεσε στο ελικόπτερο. Δηλαδή τι δεν καταλαβαίνει πια ο ελληνικός λαός. Η Μέρκελ συμφώνησε κάτι με τον Ερντογάν, το οποίο θα το δούμε στις προσεχείς μέρες. Τον άνοιξε διάβλο, τελείωσε. Αυτό είναι. Πρόσεξε, πέραν το ότι κατέβηκε το ΝΑΤΟ πλέον, αν έχεις το Θεό σου, εδώ ο κόσμος έχει παλαβώσει. Τα πιο παλαβά τα πράγματα σκέφτεται για λογικά. Δηλαδή είναι δυνατόν να έχουμε μια χώρα του ΝΑΤΟ στην Ελλάδα και μια χώρα του ΝΑΤΟ την Τουρκία, οι οποίες αντί για να επιλύσουν αυτές οι δύο το πρόβλημα των προσφυγικών ροών, ανάμεσα σε δύο σύμμαχες χώρες του ΝΑΤΟ να έρχεται το ΝΑΤΟ και να κάνει πολεμικές επιχειρήσεις. Ναι, αλλά τώρα τι. Ναι, μου λέει. Έτσι, το ΝΑΤΟ. Κατάλαβες πόσο παλαβό είναι? Βέβαια είναι παλαβό. Να πεις ότι είχαμε μια χώρα του ΝΑΤΟ και απέναντι μια χώρα του Συμφώνου της Βαρσοβίας ή μια χώρα, εν πάση περιπτώσει, του Κιμ Γιον Ουλ, της Κορέας. Να σου πω ναι, να έρθει το ΝΑΤΟ. Αλλά να έρθει το ΝΑΤΟ να κάνει πολεμικές επιχειρήσεις στα ύδατα δύο συμμάχων. Και να δεις και το άλλο, έτσι. Δηλαδή, τι θα κάνουν αυτή τη στιγμή το ΝΑΤΟ? Θα μαζεύουν τις βάρκες που δεν θα μπορούν να τις δουν και όλο το πολεμικό δεν τις βρίσκει και εύκολα. Θα μαζεύουν τους ανθρώπους και τους πηγαίνουν στην Τουρκία πίσω. Αυτό μου λένε. Για μια διπλωματική νίκη του Ερντογάν, γι' αυτό σου έλεγα πολλές φορές, δεν το θεωρείς για πεθαμένο τον Σουλτάνο, τον ημίτρελο, τον τζιχαντιστή. Πρόκειται για μια. Να είδες, μόλις λέω ημίτρελο τζιχαντιστή, βάλα τα τηλέφωνα. Σε βάλω σημάδι, ναι. Από τα Γιουσουφάκια, τα οποία τα κονομάνε από την Τουρκία. Ναι. Λοιπόν, πρόκειται για μια διπλωματική νίκη του ημίτρελου τζιχαντιστή, γιατί κατάφερε ως αντίβαρο στο πέσιμο που το έκανε ο Πούτιν στα νότια σύνορά του και μην μπορώντας
να φέρει το ΝΑΤΟ στη συγκεκριμένη την περιοχή, να φέρει το ΝΑΤΟ σε κάποια άλλη περιοχή πολύ κοντά, με σκοπό τι έχει να κάνει τώρα αυτός? Ξέρετε τι έχει μες στο μυαλό του Ερντογάν? Τι? Ότι εσείς θέλετε να μου διαιρέσετε την Τουρκία, εγώ θα σας πάω σε τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Και επειδή το πιο εύκολο θύμα είναι η Ελλάδα, θα ξεκινήσω από εκεί. Έτσι. Και φέρνει λοιπόν ως αντίβαρο των Ρώσων, των ενεργειών των Ρώσων στη Συρία και των ενεργειών που κάνουν οι Ρώσοι εναντίον της κονόμας του Μπιλάλ Ερντογάν από το παράνομο πετρέλαιο που αντλούει η ίσης, το δημιούργημα εμπολής του Ερντογάν, φέρνει το ΝΑΤΟ στην ουσία σε απόσταση αναπνοής και στην περιοχή την οποία χρησιμοποιούν οι Ρώσοι όταν θέλουν να κατεβάσουν μονάδες ταχείας αντίδρασης και πολεμοφόδια και εξοπλισμό στις περιοχές που διεξάγουν έρευνες, στο Αιγαίο δηλαδή. Στην ουσία μπλοκάρει τους Ρώσους από τους αεροδιαδρόμους του Αιγαίου, γιατί τώρα πλέον δεν θα μπορούν οι Ρώσοι να πετούν πάνω από το Αιγαίο να πηγαίνουν στη Συρία, διότι σου λέει εδώ είναι το ΝΑΤΟ, κάνει πολεμικές επιχειρήσεις, δεν μπορεί να πετάξει. Ναι. Και επί της ουσίας η Μέρκελ του έδωσε ως βραβείο το μισό Αιγαίο δεξιά του 25ου Μεσημβρινού, για όσους δεν ξέρουν, που διασχίζει μια κάθετη νοητή γραμμή που διασχίζει τη θάσουνα πετρέλαια του Μπάμπορα μέχρι και τη Μισή Κρήτη. Του έδωσε το μισό Αιγαίο. Πιθανολογώ του έχει δώσει και κάτι άλλο, στο οποίο αντιδρούσε η ελληνική πολιτική ηγεσία, και για να μην υπάρξουν και πάρα πολλές αντιδράσεις, μερικές ώρες μετά έπεσε και το ελικόπτερο. Και δεν μου λες και γιατί. Έκλεισε συνοπτικά η διαδικασία. Και γιατί δεν εχθές η αξιωματική αντιπολίτευση, ο κύριος Μητσοτάκης και η παρέα του, το κύριο Ποτάμι, ο κύριος, όλοι αυτοί, αφού πήγε ο Υπουργός και να πούνε όχι ρε μέχρι το πρωί θα κάτσουμε εδώ να ενημερώσει τη Βουλή, γιατί δεν κινήσανε συζήτηση για ποιο λόγο έγινε αυτό το πράγμα? Άρα είναι όλοι τους χωμένοι και όλοι τους ενημερωμένοι. Σαφέστατα είναι όλοι τους ενημερωμένοι μέχρι εκεί που δεν παίρνει. Μα λέτε, να τους χαίρετε που τους ψηφίσατε. Αντιπολίτευση περιμένατε, αξιωματική κιόλας. Φάτε την. Εγώ θα ήθελα από την πλευρά μου να εκφράσω τα βαθιά μου συλληπιτήρια. Ενημέρωσε λέει ο Καμένος την κυρία Μπακογιάννη, που ήταν και αυτή δεν ξέρω που ήταν, τηλεφωνικά επί 35 λεπτά και δεν μιλάτε μεταξύ σας, και ο Μητσοτάκης μας κάνει γαργάρα. Τώρα μας τρελάνουνε μωρέ τώρα όλοι τους εκεί πέρα μέσα. Με διέκοψε κάτι πολύ σοβαρό που θέλω να εκφράσω. Για τα συλληπιτήρια, ναι, πες τα Γιώργο. Να εκφράσω τα βαθιά μου συλληπιτήρια στις τρεις οικογένειες, τις δύσμερες αυτές οικογένειες των παλικαριών. Εγώ φρόντισα και έμαθα για τα τρία παλικάρια αυτά που χάθηκαν τι ήταν. Ήταν άριστοι στη δουλειά τους. Έτσι. Και οι δύο, ο κυβερνήτης και ο συγκυβερνήτης και ο ναυτίλος, άριστα εκπαιδευμένοι, και ήταν από τα χρυσά παιδιά του πολεμικού ναυτικού, που δεν είχαν δημιουργήσει προστατεύσεις και δεν είχαν προηγούμενα με κανέναν. Τα βαθιά μου λοιπόν συλληπιτήρια, διότι επαναλήφθηκε για μια ακόμη φορά το σκηνικό των ημείων, και αυτή τη φορά με πιο μεγάλη ξετσιποσιά, από ανθρώπους οι οποίοι μέχρι χτες μας υπόσχονταν ότι όταν βγούμε εμείς στην εξουσία δεν θα έχει ξανά ευχαριστώ στους Αμερικάνους. Και από άνθρωπο ο οποίος άφησε όλη αυτή την κατάσταση να εξελιχθεί, αλλά δεν δίστασε μερικές εβδομάδες πριν στην επέτειο των ημείων να πάει και να πετάξει στεφάνι. Ναι. Για να δούμε πώς το ρίξαν το ελικόπτερο εκείνο. Εχθές μιλούσα με μία γειτόνισσα το βράδυ, η γειτόνισσα του Ελευθέριου Ευαγγέλου, του ανθυπασπιστή. Οπότε καταλαβαίνεις, μου λέει ότι τα παιδιά τα έχουν τα έχουν στο νεκροτομείο, γίνεται χαμός εδώ πέρα, είναι δίπλα τα σπίτια τους. Δηλαδή είχα ρεπορτάζ το τι γινόταν εκεί. Δεν θέλω, είναι λυπηρό. Είναι λυπηρό, και είναι λυπηρό και σε αυτό που θα πω τώρα, ότι μας είχε πιάσει μια τρέλα, μια μούρλα με τη Γαλλία, φωτίσαμε γαλλική σημαία, το Λευκοπύργο κτλ. Και τώρα που πρέπει να δείξουμε ότι είμαστε ενωμένοι σαν Έλληνες, όχι αριστεροί Έλληνες που είναι διεθνιστές αυτοί που μας κυβερνούν, αλλά είμαστε Έλληνες που παρόλο που πουληθήκαμε για 10 ευρώ, για 5 ευρώ, για οποιοδήποτε άλλο ναι ή όχι, ξεχάσαμε να βάλουμε την ελληνική σημαία. Εγώ αυτή τη στιγμή τους κατηγορώ όλους. Δεν είναι δυνατόν να απαρνούμαστε τη χώρα μας, την πατρίδα μας, και μια ζωή να γλύφουμε
Άντε, δεν θέλω. Κρίμα, λυπάμαι πάρα πολύ για όλους μας. Το βάζω έτσι, Γιώργο, συγγνώμη, αλλά γιατί δεν μπορείς να πεις για τους άλλους, για όλους μας. Λυπάμαι κι εγώ που αυτοί που σπεύσαν να βάλουν τη γαλλική σημαία και μας κατηγορούσαν ότι σήμερα δεν κάνουν κάτι ανάλογο, τουλάχιστον οι προοδευτικοί μας, προοδευτικάροι, για τα παιδιά. Σιγά να μην κάνουν. Υποτίθεται ότι αν η χώρα αυτή τη στιγμή υπάρχει στο χάρτη, ο μοναδικός λόγος που υπάρχει στο χάρτη είναι αυτή. Το 2012, στη δικιά σου εκπομπή, αλλά και στην τηλεόραση, είχα πει ότι αμέσως μετά το Δεκέμβριο του 2015 θα δείτε τρελά πράγματα, τόσο με τις τράπεζες. Έτσι. Θα τελειώσει το σκηνικό με την οικονομία. Άκουσες τι είπα για την τράπεζα τώρα που το είπα και τον κύριο Καπερνάρο. Το άκουσες? Μισό λεπτό να τελειώσω. Ναι. Το σκηνικό με την οικονομία θα πάρει, όχι θα τελειώσει, θα πάρει δηλαδή μια ευθεία και εν πάση περιπτώσει θα βρει τον δρόμο του αναλόγως με τις κινήσεις Ελλάδας, είτε σε 2 χρόνια είτε σε 30 χρόνια. Αλλά θα λήξει ο συναγερμός εκεί και αμέσως μετά, μόλις λήξει μετά το Δεκέμβριο του 2015 το θέμα το οικονομικό, θα ξεκινήσει το θέμα το οικονομικό, το εθνικό, δηλαδή η εθνική τραγωδία. Ναι. Και σε επαναλαμβάνω, στη δικιά σου εκπομπή, αλλά και σε δικές μου εκπομπές στο City International, είχα πει να προσέχουν εκτός τη Θράκη, να προσέχουν τη Λέσβο, τη Ρόδο, τη Λίμνο, τη Ρόδο εννοείται με τον Καστελόριζο, και την Κέρκυρα. Ναι. Η Κέρκυρα που κολλάει τώρα? Ο Πάπα θα δεις που κολλάει. Την Αλβανία. Χρόνια που κολλάει. Τα έχω πει πολλές φορές. Από την Αλβανία. Κολλάει και παρακολλάει. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή εμείς εδώ είμαστε υποχρεωμένοι σε έναν κλαυσίγελο να καθόμαστε και να ασχολούμαστε με τον τζιχαντιστή τον Ερντογάν, ο οποίος μέσα σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα έκανε επέμβαση στρατιωτική στο Ιράκ και δεν μίλησε κανένας. Συμφωνείς? Ναι. Έκανε επέμβαση στρατιωτική στη Συρία και δεν μίλησε κανένα. Εξόπλισε τους τζιχαντιστές και δεν μίλησε κανένα. Εξόπλισε τους τουρκόφωνους και δεν μίλησε κανένα. Δημιούργησε προβλήματα στις παρακαυκάσιες περιοχές και δεν μίλησε κανένα. Απειλεί με πόλεμο το Ισραήλ και δεν μίλησε κανένα. Μπήκε με το Μαύρη Μάρμαρα την ιστορία τότε με το ρεσάλτο των Ισραηλινών και δεν μίλησε κανένα. Φωτογράφιζε χρόνια τώρα όλες αυτές τις περιοχές και δεν μίλησε κανένα. Παραβιάζει χρόνια τώρα το Αιγαίο, μας έχει ρίξει πόσα αεροπλάνα και δεν μίλησε κανένας. Πεθάναν πόσοι πιλότε μας όπως ο αείμνηστος ο Ηλιάκης και δεν μίλησε κανένας. Τώρα ρίχνει αεροσκάφος της Ρωσίας, πολεμικό, που καμία σχέση δεν είχε με τα σύνορα του και δεν μίλησε κανένας. Τι γίνεται τώρα? Δηλαδή, επειδή αυτή τη στιγμή ο Ερντογάν έχει πάρει τη θέση του Λίβιου Καντάφη σε όλη την μπίζνα, τη μαύρη μπίζνα του πετρελαίου και το χρυσό λίθο, τη μαύρη μπίζνα, και έχει γίνει ο νέος Καντάφη της περιοχής, κάθονται όλοι και το χαϊδεύουν. Και είναι αυτοί όλοι οι σύμμαχοί μας, ο Γιούγκερ και όλοι οι άλλοι κοστοδία που ό,τι τους πει ο τζιχαντιστής σκύβουν το κεφάλι και λένε ναι. Ναι, και στο τέλος αρχίζουν να το βομβαρδίζουν όλοι μαζί μετά. Ποιος άλλος άνθρωπος αυτή τη στιγμή και η ολόκληρα χωριά μέσα στη χώρα του 60-60 άτομα μέσα στα υπόγεια και είναι στο απειρόβλητο? Δηλαδή όλους αυτούς τους έπιασε η Μύρλα μόνο για τον Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς και όλους αυτούς, και τώρα ο άλλος που μπροστά σε κάμερα τους δείχνει τους ανθρώπους καμένους Τούρκους πολίτες. Ποιος άλλος βάζει φυλακή δημοσιογράφους επειδή είπαν ότι δεν μας αρέσει η πολιτική του πρωθυπουργού μας? Ναι. Δεν έχεις δίκιο. Και σε όλους, σε αυτόν τον απίστευτο τύπο, τον γλιώδη τύπο, που είναι μια σφαλιάρας υπόθεση από τον οποιοδήποτε, ακόμα και από την Ελλάδα, κάθονται όλοι και λένε ναι. Τον Ταβούτογλου λες? Και τον Ερντογάν. Ο Ταβούτογλου πλάκα έχει όμως, αλλά είδες τι κάνουν, οι Τούρκοι πρώτοι απ' όλα. Να είμαστε καλά που εμείς έχουμε Έλληνες πολιτικούς με όρχης τεράστιους, από δεινόσαυρο, φίλε. Ναι, αυτή είναι η πολιτική μας. Ξέρεις κάτι, σου είπα χθες ότι ακούγοντας τον Καμένο και μιλώντας χθες και με άλλους διάφορους, το θέμα σου είπα, φοβήθηκα, ένιωσα φόβο και ντροπή. Φόβο, φίλε μου, για το λόγο ότι μας κυβερνούνε όχι νάνοι, είναι πολύ λιγότερο, πώς να το αποκαλέσω ρε παιδί μου, και στο ψέμα είναι πολύ λίγοι. Είναι λίγοι, ανύπαρκτοι, και στο ψέμα, ούτε το ψέμα δεν μπορούν να πούν καλά. Κοίταξε, να σου πω κάτι, εμένα ξέρεις τι με τρομάζει? Τι? Πόσο χάλια ήταν οι προηγούμενοι. Καλά είναι μαζί όλοι, τα άλλη κουά ήταν. Όχι, δεν κατάλαβες.
Όλα αυτά, φίλε μου, θα κάνεις μια εκπομπή να σου εξηγήσω πώς παρέδωσε την κυριαρχία των αεροδιαδρόμων με μια υπογραφή του Γιωργάκη του Παπανδρέου. Για τη Λάρισα που λες τους διαδρόμους. Όχι για τη Λάρισα. Για τον πρώην J18 και ρο 19. Τον Junior 18 και ρο 19. Ξέρουν το πιλότη που μ' ακούνε. Εγώ θέλω να ανοίξουμε μια συζήτηση κάποια στιγμή μέσα στη βδομάδα. Γιατί πήγε η 17 Νοέμβρη και καθάρισε τον Ομέρση Παχίουλου, τον Τούρκο επιτετραμένο στην Αθήνα, και γιατί επιχείρησε να σκοτώσει τον Ντενίς Μπουλούγκμπαση, ο οποίος είναι ο αρχηγός του ακροδεξιού κόμματος της Τουρκίας σήμερα, που για λίγο δεν μπήκε στη Βουλή, και ήταν ο πρόεδρος της Επιτροπής Σοφών της Τουρκίας επί 12 συναπτά έτη, ένα γεράκι του Υπουργείου Εξωτερικών της, ένας ακροδεξιός γκρίζος λύκος, Ντενίς Μπουλούγκμπαση, που τον έβαλε βόμβα η 17 Νοεμβρή και γλίτωσε κατά τύχη, ίσως δεν θα έπρεπε λέω εγώ, ένας άνθρωπος ο οποίος, φίλε μου, ήταν στην Επιτροπή Σοφών Ελλάδας-Τουρκίας και έκανε 52 κύκλους, και εμείς από την απέναντι πλευρά είχαμε τον πρίτανη του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Δηλαδή αυτοί είχαν ένα γεράκι και εμείς είχαμε ένα περιστέρι. Πάρτε τώρα τα αποτελέσματα. Έτσι, θέλω να μιλήσουμε λίγο για πόσο τα αεροπλάνα μας σηκώνονται, θα τα πούμε όμως την άλλη εβδομάδα, και έτσι προς τιμή των πιλότων, για να καταλάβουν ότι εμείς έχουμε παλικάρια. Να πω κάτι. Να τελειώσω λίγο. Συγγνώμη. Έχουμε παλικάρια που φυλάνε την πατρίδα, παρόλο που έχουμε ανίκανους πολιτικούς όλου του φάσματος, γιατί εχθές ξεγελάστηκαν, Γιώργο Αδαλή. Ξεγελάστηκαν και είπανε δεν έχουμε κανάλια τώρα, εντάξει, μεταξύ μας, και χαχαχού. Όχι, η παιδική χαρά είναι στολίδι μπροστά σε αυτό το έκτρωμα που έβλεπα εχθές. Η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ απέναντι στο λαθρομεταναστευτικό και στο θέμα της διαχείρισης του Αιγαίου, της ΑΟΣ και όλα αυτά, όχι πρόκειται περί μιας γελίας γκάφας ανθρώπων οι οποίοι είναι άσχετοι με την πολιτική, πρόκειται για τα ίδια ακριβώς τομάρια, και δεν παίρνω πίσω την έκφραση και την επαναλαμβάνω, πρόκειται για τα ίδια και ίσως και χειρότερα ακριβώς τομάρια που μας κυβερνούσαν τα τελευταία χρόνια. Και γιατί λέω χειρότερα, θες να σου πω? Δεν είναι δυνατόν τόσα χρόνια να φωνάζουμε εμείς, παιδιά, βάλτε το στρατό να αναλάβει τις ευθύνες στη φύλαξη των συνόρων, θα μας κατηγορήσουν κάποτε γι' αυτό και θα βρεθούμε σε δύσκολη θέση. Δεν καταλάβαινε κανένας. Έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ και λέει όχι απλά όχι στο στρατό, αλλά με αυτή τη γελία πολιτικό, ανοίγει τα σύνορα και δίνει το νεύμα και λέει περάστε κόσμε. Είχανε πρόβλημα οι ΣΥΡΙΖΑΙοι, οι αριστεροί, να βάλουν το στρατό, φίλε μου, να φυλάξει τα σύνορα, αλλά δεν έχουν πρόβλημα σήμερα που τη φύλαξη των συνόρων ανέλαβαν ξένοι στρατοί. Είχαν πρόβλημα να αναλάβουν τη φύλαξη των συνόρων ο ελληνικός στρατός και να τελειώναν με την ιστορία των δουλεμπόρων και να τους σκίζαμε τα ύπατα. Και δεν έχουν πρόβλημα σήμερα που τα σύνορά μας τα φυλάνε Γερμανοί, Τούρκοι, Αμερικάνοι, Ολλανδοί, Δανείοι, Άγγλοι και Γάλλοι. Και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο θα φέρουν εδώ πέρα. Έτσι. Είναι γελοί. Είναι για να τους προστατεύσουν όταν θα φύγουν. Είναι τομάρια, είναι ίδια πάστα από γομάρια που κυβέρνησαν αυτή τη χώρα όλα αυτά τα χρόνια. Και όχι ελπίδα δεν έχουμε πλέον ως ΑΚ. Εγώ τους στήριξα μέχρι και πριν ένα χρόνο. Τους κατάλαβα πολύ νωρίς. Τους στήριξα στο οικονομικό τους το κομμάτι. Τους κατάλαβα πολύ νωρίς. Ήξερα τι με περιμένει στα εθνικά θέματα ως υποστηρικτή τους τότε. Ναι. Αλλά προήγε το εθνικό θέμα. Είναι γομάρια ολκής. Και εγώ λοιπόν θα κλείσω με το θα στο σχίσω τον Μπινέ. Στην αερομαχία το θυμάσαι που έλεγε το CNN What is Bines. Και έτσι θα κάνει όποιος. Έτσι θα γίνει έτσι τα παλικάρια μας εκεί θα τους σκίσουν τους Μπινέδες και να μάθουν τι σημαίνει Έλληνας πιλότος, ελληνική ψυχή. Αυτό. Γιώργο Αδαλή, σε ευχαριστώ πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο. Να σε καλά.